Στις κάλπες προσήλθαν σήμερα οι αρχιτέκτονες της Μαγνησίας προκειμένου να εκλέξουν το νέο τους διοικητικό συμβούλιο αλλά και τη νέα αντιπροσωπεία του ΣΑΔΑΣ ΠΕΑ. Οι αρχιτέκτονες του νομού Μαγνησίας κατέβασαν ένα ανανεωμένο, ενιαίο και υπερπαραδοξιακό ψηφοδέλτιο με σύνθημα «Ενάντια στην απομόνωση συμμετέχουμε, συναποφασίζουμε για ένα δυναμικό και δημιουργικό συμβούλιο». Όπως μας τόνισε ο απερχόμενος πρόεδρος κ. Τριαντάφυλλος Παπαγεωργίου, τα προβλήματα λόγω της κρίσης δεν λείπουν και από τον κλάδο τους, καθώς η οικοδομή έχει μειωθεί κατά πολύ. Εμείς εξαρτώμαστε άμεσα από την οικοδομή. Εφόσον η οικοδομή δεν έχει κάποια ανάπτυξη τώρα, αντιθέτως έχει μια πολύ μεγάλη καθίζηση, όπως διαβάζετε κι εσείς. Και οι αρχιτέκτονες που είμαστε εξαρτώμενο επάγγελμα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Και δει οι νέοι. Και δεν είναι τυχαίο ότι σε τοπικό επίπεδο εδώ πέρα οι υποψηφέτες είναι πάρα πολύ νέοι, γιατί θέλουν να ενδιαφερθούν για τη δουλειά τους, για το επάγγελμα, να ενημερωθούν και να δραστηριοποιηθούν. Και στην πόλη μας έχουμε προβλήματα του κλάδου και σε πανελλήνιο επίπεδο δεν υπάρχει δουλειά, είναι πολύ μεγάλος ο δείκτης ανεργίας. Λύση μπορεί να υπάρχει, δεν υπάρχει θέληση. Παρακάμπτουμε κάποιες διαδικασίες οι οποίες θα μπορούσαμε να δώσουμε δουλειά σε νέους. Δεν εφαρμόζονται οι νόμοι, όπως δεν εφαρμόζονται και στο δικό μας κλάδο και παντού. Αν εφαρμόζαμε πολλές φορές θα υπήρχε δουλειά. Υπάρχουν κάποιες κατευθυνόμενες καταστάσεις οι οποίες εμείς προσπαθούμε σαν σύλλογο, σαν τοπικό σύλλογο, να τις προλάβουμε και να προστατέψουμε τα δικαιώματα των συναδέλφων. Δυστυχώς πολλές φορές δεν τα καταφέρνουμε, να είμαστε ειλικρινείς.